Εσύ ξέρεις πως η επιστήμη της γραφολογίας έδωσε την απάντηση σε υπόθεση έβρεσης πτώματος που διερευνώνταν από τις αρχές ως πιθανή δολοφονία? Είμαι η Χριστίνα Σωτηράκογλου και είμαι δικηγόρος και ειδική δικαστική γραφολόγος. Πριν λίγα χρόνια βρέθηκε σε θαλάσσια περιοχή της Μακεδονίας το πτώμα ενός πνιγμένου άντρα. Το λιμεναρχείο ξεκίνησε αμέσως έρευνα για τις συνθήκες του θανάτου αυτού του άντρα. Οι συγγενείς προσκόμισαν στη λιμενάρχη ένα ιδιόγραφο σημείωμα, επικαλούμενοι ότι ήταν το ιδιόγραφο σημείωμα του αυτόχειρα. Η λιμενάρχης μου ζήτησε να βεβαιώσω αν το ιδιόγραφο αυτό σημείωμα είχε γραφτεί από τον νεκρό άντρα ή από τους δολοφόνους του. Χρησιμοποίησα συγκριτικό υλικό γραφής και το αποτέλεσμα δεν άφηνε καμιά αμφιβολία. Ο άνδρας είχε αφήσει το ιδιόγραφο αυτό σημείωμα προς τους δικούς του. Κατά τη γραφολογική μελέτη αναδείχθηκαν με απόλυτη ακρίβεια και οι ψυχολογικές συνθήκες του άνδρα πριν το θάνατό του. Ο άνδρας αυτός είχε περιέλθει σε πλήρη ψυχολογική ευθραστότητα. Είχε χάσει τη θέλησή του για τη ζωή και την ψυχική δύναμη για να υπερβεί τα εμπόδια της ζωής. Αυτή είναι άλλη μια αστυνομική υπόθεση που διαλευκάνθηκε με τη συνδρομή της επιστήμης της δικαστικής γραφολογίας.